Καλημέρα από τις 4 στο Χάραμα. Βασικά δεν κοιμήθηκα και καθόλου, αλλά πάμε να σας πάρω μαζί, γιατί σήμερα θα πετάξουμε από το Βελιγράδι για τη Μαδρίτη της Ισπανίας. Η πτήση μου ήταν 6 και 10 το πρωί, με ανταπόκριση, δεν υπήρχε απευθείας πτήση, οπότε φύγαμε για το αεροδρόμιο. Αφού πήγα να κάνω το check-in, εντωμεταξύ παρατηρώ τελευταίο ότι τα αεροδρόμια έχουν full κόσμο τις ώρες που δεν περιμένεις να έχουν κόσμο. Πεινούσα πάρα πολύ, είχα να φάω από την προηγούμενη μέρα το απόγευμα. Οπότε πήγα γρήγορα στο lounge, το οποίο βέβαια ήταν κλειστό. Όλα ήταν κλειστά. Άνοιγε στις 5 και έκανα μια μικρή βόλτα μέχρι να πάει 5. Δεν είχε τίποτα για φαγητό, οπότε πήρα ένα σαν το δικό μας μήλικο, το οποίο λέγεται η αγελαδίτσα μου, Μόγια Κράβιτσα. Στη συνέχεια κατευθύνθηκα στην πύλη μου, η οποία μάλιστα έχουν κάνει και μια αλλαγή και ήταν σε άλλο όροφο. Anyway, κουκούλα, εννοείται ύπνος, γιατί η πρώτη μας πτήση είναι για τη Φραγκφούρτη. Δεν ξέρω καν πόση ώρα διήρκησε, δεν ξέρω αν είχε καθυστέρηση, δεν ξέρω τίποτα. Ξέρω μόνο ότι με το που μπήκαμε κοιμήθηκα πριν καν απογειωθούμε και έφτασα μόλις προσγειωθήκαμε. Σε αυτό το σημείο συνειδητοποίησα ότι είχε μια μικρή καθυστέρηση, οπότε έτρεξα πάρα πολύ γρήγορα για να προλάβω την επόμενη πτήση, που τελικά δεν είχε περαιτέρω έλεγχο αποσκευών, πραγμάτων, οπότε πήγα στο lounge της Lufthansa να φάω κάτι γιατί είχα πεινάσει πάρα πολύ. Νομίζω ότι η Lufthansa έχει από τα πιο ωραία lounge γενικά, καθώς έχει αρκετές επιλογές. Η δεύτερη μας πτήση προφανώς είναι από τη Φραγκφούρτη για τη Μαδρίτη. Παιδιά, και σε αυτή την πτήση κοιμήθηκα full. Η αεροσυνοδός που είδα ήταν πάρα πολύ γλυκούλα, μου άφησε σοκολατάκι ενώ κοιμόμουν για να μην τα χάσω. Και κάπως έτσι φτάσαμε στη Μαδρίτη. Είχε πάρα πολύ περισσότερη ζέστη από αυτή που περίμενα, να σας πω την αλήθεια. Το οποίο όμως είναι καλό, δεν μας επηρεάζει κάπου. Εγώ γενικότερα το κρύο δεν μπορώ. Και κάπου εκεί είχε αρχίσει πάλι και με έπιανε νύστα, οπότε ανυπομονούσα να πάω στο ξενοδοχείο και να κοιμηθώ. Η Μαδρίτη κλασικά είναι πανέμορφη. Νομίζω ότι είναι η αγαπημένη μου ευρωπαϊκή πόλη. Με διαφορά κιόλας. Αυτά!